όταν φεύγαν οι πελάτες, εμείς μπαίναμε στα ιδιαίτερα τα οποία δεν γνωρίζαν όλοι οι πελάτες και εκτός ότι τους βρίζαμε πολύ χυδαία, δηλαδή θέλαμε τα αντίστροφα να πάθουν από αυτά που ζητάγανε και φυσικά ο απότερος σκοπός της μαγείας είναι να πάει ο άνθρωπος με τον διάβολο, να χάσει την ψυχή του, να απολαστεί. Αυτό είναι το έργο που επιτελεί και η μαγεία στη γη. Δηλαδή να διαλύσει, να καταστρέψει τον άνθρωπο ηθικά, πνευματικά, σωματικά και να τον φτάσει στο θάνατο, στην απώλεια και στην κόλαση. Και εκεί μπαίναμε, είχαμε το όνομα του Κυρίου ή της Κυρίας που είχε έρθει και άρχιζε ο μάγος και έκανε την τελετή της μαύρης μαγείας που επικαλούσε τα ανώτερα πνεύματα ταξιαρχίας δαιμόνων και έλεγε να καταστραφεί ο άνθρωπος αυτός, να είναι... Μην επιχειρήσετε ποτέ να επαναλάβετε ό,τι θα δείτε τώρα. 4 κορίτσια στην Αμερική έκαναν το λάθος, μέσα στην αγνιά τους, να καλέσουν τον σατανά με τη μέθοδο του ποτηριού. Το ένα κορίτσι κατελήφθη από άγνωστη σκοτεινή δύναμη. Are you okay? Bethard, oh my God! Bethard! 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 What's wrong? Get rid of it! Bethard! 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 Are you okay? Oh my God, you guys! Bethard! Like a little bird. Bethard! How do you read it on that ceiling? Bethard! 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 Are you okay? Come here, guys. Come on, come on. Bethard! Oh my God! Bethard! Do you need water? You want some water? Guys, can we get some water, please? Bethard, are you okay? Λοιπόν, μας είπατε ότι έχετε κατασκευάσει διαστημόπλιο. Ναι. Μάλιστα. Πριν πείτε οτιδήποτε, να πούμε στους τηλεθεατές μας, για εκείνους που δεν το ξέρουν, ποιος είναι ο κύριος Γκιόλβας, έτσι. Ο κύριος Γκιόλβας είναι ο μεγαλύτερος εφευρέτης στον κόσμο εν ζωή σήμερα, διότι έχει κάνει 69 εφευρέσεις, εκ των οποίων οι 29 έχουν τύχει παγκόσμιας πιστοποίησης, που σημαίνει ότι έχει πληρώσει περί τα 33 νομίζω εκατομμύρια δραχμές κάποτε ήταν, για να μην μπορεί άλλος να του κλέψει την εφεύρεση αυτή παγκοσμίως για 29 εφευρέσεις και πληρώνει για κάθε εφεύρεση περίπου 1 εκατομμύριο το χρόνο επιπλέον. Οι εφευρέσεις του ξεκινούν από θέματα όπως είναι φερειπίν το υποηχητικό πυροβόλο, το οποίο χάρισε στον Μπρεβό στο Γαλλικό Ινστιτούτο Ραδιοακουστικής. Όταν λέμε για υποηχητικό πυροβόλο, εάν το είχε ο Σαντάμ ή του χαρίσουν αύριο οι Γάλλοι, σε κάθε βολή καταστρέφει 100 χιλιόμετρα ό,τι υπάρχει, θα μετατρέψει σε σκόνη. Μάλιστα. Λοιπόν, ο κύριος Γκιόλβας είναι ένας πολύ σημαντικός επιστήμονας, ένας πολύ μεγάλος εφευρέτης. Είναι πυρηνικός φυσικός. Έτσι, είναι πυρηνικός φυσικός. Και είναι και ειδικός στην μετακίνηση οχημάτων δια της αντιβαρύτητας, το οποίο είναι η εντελώς αντίθετη τεχνική από την τεχνική της τουρμπίνας. Μάλιστα. Και αυτή τη στιγμή μας λέει ο κύριος Γκιόλβας ότι έχει κατασκευάσει Λοιπόν, και μας λέτε λοιπόν για το διαστημόπλιο που έχετε κατασκευάσει, κύριε Γκιόλβα. Μάλιστα. Για μιλήστε μας λίγο γι' αυτό, σας παρακαλώ. Αυτό δημιουργεί τις δυνάμεις αυτές, τις οποίες θα το προωθήσουν στο διάστημα. Μάλιστα. Με μια απλή μέθοδο προωθήσεως. Όπως? Δηλαδή, δημιουργία κενού στην ελεύθερη ατμόσφαιρα. Δηλαδή, από τη μια μεριά το διαστημόπλιο έχει ατμόσφαιρα από το πίσω μέρος του διαστημοπλίου και στον μπροστινό μέρος είναι κενό. Δεν έχει ατμόσφαιρα, δεν έχει αντίσταση, δεν έχει τίποτα, δεν ζεσταίνεται, δεν καίγεται, δεν αυτό. Δεν γίνεται κολούμπια δηλαδή. Και αναπτύξει. Με μια καύσιμο ύλη την ίδια την ατμόσφαιρα. Λέει πάνω στο κενό δηλαδή το διαστημόπλιο αυτό. Λέει συνέχεια πάνω στο κενό. Όμως ο κύριος δηλαδή Γκιόλβας... μπορώ να κάνω αεροπλάνο με αυτή τη μέθοδο
να φεύγει από το Λονδίνο στις 5 και στις 5 και 4 να βρίσκεται στο Νέα Υόρκη. Και τι σκέφτεστε να κάνετε, κύριε Γκιόλβα? Τι να κάνω τώρα, ένας χρόνος ζωής μου είναι ακόμα. Όχι, Γιατί σας Δεν με πρόσεξαν αυτοί που έπρεπε, που κυβερνούν τον ιερό τόπο αυτόν που λέγεται Ελλάδα. Διότι τον κυβερνούν οι προδότες. Αυτά μπορούσαν να κάνουν την Ελλάδα παντοκράτορα. Αλλά με ποιον να συνοηθείς? Υπάρχει κανένας σε αυτή την κυβέρνηση? Στην Καλά, άλλη? δεν έχουμε πολιτική συζήτηση Κύριε σήμερα. Γκιόλβα, Ωραία, δεν τα λέω, εντάξει. εσείς μας είπατε πριν ότι έχετε έρθει σε επαφή με εξωγήινους. Ναι. Εμένα περνάει το μυαλό μου τώρα ότι αυτή η επαφή που είχατε με τους εξωγήινους μπορεί να σας προήγαγε, έτσι δεν είναι, κύριε Φουράκη? Να σας βοήθησε τέλος πάντων για να φτάσετε σε αυτές τις ανακαλύψεις. Με βοήθησε πάρα πολύ και για το καλό της ανθρωπότητος μάλιστα. Θα εφαρμόσω αυτά τα οποία μου δώσαν αυτοί. Για πείτε μας λίγο για την επαφή που είχατε, κύριε Γκιόλβα. Σας είναι εύκολο να μας μιλήσετε γι' αυτό? Έδωσα ραντεβού μέσω ενός medium. Έδωσα ραντεβού μέσω ενός medium. Ενός medium. Medium, μάλιστα. Που ήρθε σε επαφή, μπήκαν στο πνεύμα της και τη μιλήσαν. Και λέει, θέλουμε να μιλήσουμε με αυτόν τον επιστήμονα. Να μας τον φέρεις εκεί. Και πήγαμε εκεί και μιλήσαμε. Προσπαθήσατε εσείς να βρείτε ένα επαφικό άτομο τέτοιο? Και μιλήσαμε αρχαία ελληνικά. Μάλιστα. Αυτό είναι είδηση. Για τα άλλα που είπε τι είναι? Πιο σπουδαία είδηση. Κύριε Γκιόλβα, εσείς προσπαθήσατε να βρείτε ένα medium καλό, ας πούμε, με το οποίο θα έρθετε σε επαφή με τους εξωγήινους, ή πώς έγινε? Όποια medium μου πέφτουν, επειδή τα έχω εμπιστοσύνη. Ναι. Όταν λέμε medium δεν εννοούμε medium το που παίρνουν λεφτά, έτσι. Μιλάμε medium με φυσικά χαρίσματα, όχι άτομα που παίρνουν λεφτά, 0,90, που είναι απατεώνες δηλαδή. Όχι από αυτούς. Όχι απαραίτητα απατεώνες. Όχι από αυτούς που κάνουν επάγγελμα. Μάλιστα. Τη δυνατότητα αυτή που έχουν να επικοινωνούν. Με πνεύματα. Και εσείς με αυτή την επαφή που είχατε, θέσατε τα ερωτήματά σας και σας βοήθησαν να κάνετε κάποιες... Με βοήθησαν να φτιάξω κάτι το οποίο φτιάχνω, ξέρει ο κύριος Φοράκης, δεν θα με επιτρέψει να το πω κιόλα αυτό. Να μην το πείτε τότε. Όχι. Απλώς να πούμε κάποια φορά την επαφή με τους επιστήμονες της ΝΑΣΑ που είχατε σπίτι μου και την παρέμβαση της γυναίκας. Έτσι. Τι θα γίνει τώρα? Μήπως πρέπει να την κάνουμε με το διαστημοπλιάκι, κύριε Γκιόλβα? Ορίστε. Λέω, το έχετε έτοιμο το όχημα? Όχι μόνο το δικό μας. Ναι. Έχουμε και ένα έτοιμο στον Όλυμπο. Αλλά αυτά δεν λέγονται, τα λένε στα αυτή αυτά. Κύριε καθηγητά... Δεν μας ακούει κανείς, μην ανησυχείτε. Κύριε Δάσκαλε, εντάξει, είμαστε μέχρι τώρα καλά πάμε. Καλά πάμε, αλλά δεν νομίζω ότι είπαμε όλα πολλά. Όλα πάνε καλά. Κύριε καθηγητά... Είπαμε πολλά. Δάσκαλε. Ποιοι θα μπουν στο διαστημόπλιο αυτό, μπορώ να μάθω? Δάσκαλε, παρασύρουμε. Τη ρίση του Ηράκλειτου την ξέρουμε. Ναι. Οι μοιημένοι δεν επιτρέπεται να τα λένε στα κανάλια. Γι' αυτό είπα... Μην τον κουράζουμε. Όχι, μία μόνο. Αν είναι αλήθεια ότι ο έλεγχος του νου, η ψυχοτρονική τεχνολογία και τα συναφή έχουν άμεση σχέση με τις εξωγήινες οντότητες. Βεβαίως, με αυτά επικοινωνούν αυτοί. Με ψυχοτρονικά μηχανήματα? Χωρίς μηχανήματα. Σκέψω κάτι και το συνέλαβαν αυτοί. Τώρα αυτό με ψιλοφρικάρει εμένα, γιατί αυτοί ξέρουν τι σκέφτομαι. Να μην σκέφτεσαι πονηρά πράγματα. Σαφέστατη του ομήρου η περιγραφή. Ακριβώς. Τι σκέφτομαι, να μην σκέφτεσαι πονηρά πράγματα. Σαφέστατη του ομήρου η περιγραφή. Ακριβώς. Είναι σημαντικό ο κύριος Γκιόλβας ότι οι εξωγήινοι μας προστατεύουν. Από ποιους μας προστατεύουν όμως? Από κακές δυνάμεις, το είπε. Δυνάμεις τις αρνητικές που κατοικούν στον πλανήτη. Α, μπράβο, από εδώ. Αυτή, κύριε καθηγητά, είναι εξωγήινοι, άπικοι. Αυτοί είναι κατασκευασμένοι στο Σωλήνα. Να, το αλλάζει το έργο τώρα. Έφτιαξαν τον Αδάμ και την Εύα οι εξωγήινοι από άλλους πλανήτες, εχθροί του Συρίου, και κατασκεύασαν τη φυλή αυτή, τους διαβόλους
στον πλανήτη. Κύριε Γκιόλβα, για να αλλάξουμε λίγο συζήτηση. Όχι, δεν αλλάζουμε, κύριε Πάλμα μου, συγγνώμη. Τα διαβόλια είναι κάτω στη γη. Η κακοδαιμονία της ανθρωπότητος προέρχεται από αυτή τη φυλή. Από αυτούς τους εσοχθόνιους. To project three-dimensional images to a point in space requires no new breakthroughs in science. We have the technology now. Σφραγίδα δεν έχεις χρήματα. Και τότε οι περισσότεροι δεν θα εκλέξουν τον Χριστόν, θα εκλέξουν τον Χρυσόν.